Έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας την Καλλιόπη Λίμουρα από τους Bold & Locked. Θα θέλαμε να μας πείτε λίγα λόγια για τη συλλογή. Λοιπόν, η συλλογή λέγεται Industrial Ocean. Είναι ουσιαστικά ένας συνδυασμός του βυθού με την βιομηχανοποίηση που γίνεται τώρα στο μέλλον ουσιαστικά, και αυτό θα το δείξουμε με κάποιες δικές μας υφές, μια δικιά μας τεχνοτροπία στα υφάσματα, και σε συνδυασμό με 3D εκτυπωτή. Θα έχουμε κάποια στοιχεία δηλαδή από εκτυπωτή 3D που θα εκτυπώσουν κάποια αξεσουάρ και πάνω στο ρούχο και σαν γυαλιά. Και ουσιαστικά θα δώσουμε αυτό το κεντρικό κομμάτι του βυθού που θα θυμίζει ψάρια κτλ. Μαζί με το πλαστικό, την πλαστικοποίηση ουσιαστικά του βυθού. Θα είναι και κεντρικό το στυλ μας και κάποια κομμάτια θα είναι πιο εμπορικά. Θα είναι δηλαδή ουσιαστικά ένας συνδυασμός, και κάποια στοιχεία αργότερα μπορεί, ας πούμε, από το κεντρικό να βγει κάτι πιο εμπορικό. Ουσιαστικά λίγο πολύ αυτό είναι το στυλ μας, όπως και στην προηγούμενη κολεξιόν. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε να περιμένουμε ουσιαστικά ψηφιακά prints, έτσι, που θα απεικονίζουν βυθό, θέματα δηλαδή, όχι. Όχι ακριβώς. Θα έχει κάποια ψηφιακά prints ουσιαστικά σε στυλ στάμπα. Το 3D είναι μια καινούργια μέθοδο που γίνεται στην Ελλάδα. Είναι μια συνεργασία που κάνουμε με την Create Paste. Ουσιαστικά εκτυπώνεται το υλικό κανονικά πάνω στον εκτυπωτή. Ουσιαστικά κάνουμε το σχέδιο και το φτιάχνει σαν υλικό, όχι δηλαδή σε χαρτί. Είναι διαφορετικό, είναι καινούργια τεχνοτροπία που γίνεται στο εξωτερικό σε πολύ λίγες περιπτώσεις. Ουσιαστικά είναι κάτι καινούργιο. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να ευχηθώ καλή συνέχεια, καλή επιτυχία. Θα απολαύσουμε τη συλλογή για την επόμενη άνοιξη καλοκαίρι 2014 των Bold & Locked την Κυριακή στις 20 Οκτωβρίου στο 14ο Athens Exclusive Designers Week. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.